Να βάλω ρε 4-4-2, 4-5-1 με attacking midfielder και να τον αλλάζω defensive midfielder στο ημίχρονο. Είσαι και εσύ από αυτούς που βρίσκουν τις τακτικές μια σπάζου κεφαλιά που δεν λύνεται ποτέ. Ήρθε η ώρα να μάθεις. Έλα και που είσαι, Μάνου, και καλώς ήρθες σε άλλο ένα βίντεο της σειράς Κάντο όπως ο Τζέτζε. Στο σημερινό βίντεο ανοίγουμε το κουτί της Πανδώρας και θα προσπαθήσουμε με όποιον τρόπο μπορούμε να επεξηγήσουμε το πώς λειτουργούν οι τακτικές και κάποιους κανόνες για να αρχίσεις να φτιάνεις και εσύ τις δικές σου. Το κομμάτι των τακτικών είναι ζωτική σημασία για την όποια επιτυχία της ομάδας σου. Είτε αυτή είναι να φέρεις εις πέρας κάποιο challenge, είτε κάποιο overachieve, είτε κάποιο τίτλο. Είναι ένα κομμάτι που συνήθως ανατρέχεις στο ίντερνετ για να κατεβάσεις μια σπασμένη τακτική, να την φορτώσει το save σου και να αρχίζει να κερδίζει τον αυτόματο πιλότο τον κάθε αντίπαλο. Δεν είμαι εναντίον στο να κατεβάζει τακτικές, είμαι εναντίον στο να κατεβάζει τακτική και να μην κάθεσαι να την αναλύσεις και να δεις πώς λειτουργεί αυτή. Στο σημερινό βίντεο θα δείξουμε όλα τα κομμάτια και τις επιλογές που μας παρέχει το παιχνίδι στο θέμα τακτικών και θα επεξηγήσουμε όσο πιο καλά γίνεται αυτά. Βάμονος! Το τομέα των τακτικών στο κομμάτι του overview έχει εδώ πέρα έναν σταυρό. Πατώντας αυτό το σταυρό, έχει τρεις επιλογές. Create new tactic, low tactic και copy tactic στην περίπτωση που έχεις ήδη κάποια τακτική. Στο create new tactic, το παιχνίδι σου παρέχει κάποια preset όπως control possession, gegenpress, tiki-taka, vertical tiki-taka και ούτω καθεξής. Το καθένα από αυτά τα τακτικά στυλ σου παρέχει και τα ανάλογα formation και τους ανάλογους ρόλους για το κάθε formation ώστε να δουλέψει το συγκεκριμένο τακτικό στυλ. Αν είσαι καινούριος παίχτης στο παιχνίδι και δεν γνωρίζεις πώς να φτιάξεις τις δικές σου τακτικές, δεν έχεις ιδέα, δεν είναι άσχημο να αρχίσεις να βλέπεις πώς λειτουργούν αυτές οι τακτικές, να αρχίσεις να τις μελετάς και με τον καιρό που θα νιώσεις πιο άνετος να αρχίσεις να φτιάχνεις και εσύ τις δικές σου. Το κακό με αυτές τις preset τακτικές είναι ότι αν αλλάξεις κάποιον ρόλο, κάποια θέση ή ακόμα και το formation, μπορεί να μην λειτουργεί όπως αναγράφει το τακτικό στυλ. Σήμερα δεν θα ασχοληθούμε άλλο με τις preset τακτικές και ό,τι μας προσφέρουν αυτές και θα πάμε να φτιάξουμε την δική μας. Κανόνες για να φτιάξεις τη δική σου τακτική. Τζέτζε style πάντα. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνεις σαν ένας κλασικός μανατζερέος είναι να έχεις ένα τετράδιο και ένα στυλό. Σε αυτό το τετράδιο θέλω να ζωγραφίσεις το formation που θέλεις να παίξεις. Για το formation έχεις δύο επιλογές. Η πρώτη είναι η δικιά σου φιλοσοφία και το δικό σου τακτικό στυλ. Και η δεύτερη επιλογή είναι να αναλύσεις το τι παίχτες έχει η ομάδα και το τι formation μπορούν να παίξουν αυτοί. Ζωγραφίζεις το formation όπως κάναμε στα βιβλία του σχολείου και αφού έχεις φτιάξει το formation σου πάνω στο χαρτί, το επόμενο σου βήμα είναι να ζωγραφίσεις ποιοι παίχτες θα συνδυάζονται με πάσες, κοντινές, πιο μακρινές και γενικά το πώς θα ήθελες να αναπτυχθεί το passing game σου. Αφού έχεις ζωγραφίσει το passing game σου, επόμενο σου βήμα είναι να ζωγραφίσεις την κίνηση που θα κάνουν στον χώρο οι παίχτες, είτε έχεις κατοχή μπάλας, είτε όχι. Έχοντας ζωγραφίσει formation, passing game, δηλαδή την ανάπτυξη του παιχνιδιού σου και την κίνηση των παιχτών στον χώρο, ήρθε η ώρα να τα περάσουμε μέσα στο παιχνίδι. Πηγαίνοντας στο create your own style κάτω-κάτω στα τακτικά στυλ τα οποία έχει όταν φτιάχνεις μια τακτική. Πατάμε ένα 4-3-3 DM wide, ένα κλασικό formation για εμένα. Και η επόμενη σου δουλειά είναι να κάτσεις να βρεις τους ρόλους οι οποίοι κάνουν τις κινήσεις που έχεις ζωγραφίσει στο χαρτί. Ή ακόμα και το passing game. Η ιεραρχία που μεταφράζει το παιχνίδι και το match engine τις κινήσεις των παιχτών μέσα στο γήπεδο μέσα από μια τακτική είναι η εξής. Πρώτα, ο κάθε παίχτης θα κοιτάξει αν μπορεί να κάνει κάποιο από τα individual traits που έχει. Δεύτερον, θα κοιτάξει τα individual instructions. Και τρίτον, θα κοιτάξει τα team instructions της ομάδας. Οπότε το επόμενο πράγμα το οποίο πρέπει να κάνεις είναι να βρεις τους ρόλους που ταιριάζουν ανάλογα με τις κινήσεις που έχεις ζωγραφίσει κάτω ή κάποιον ρόλο που μέσα στα individual instructions είναι τόσο καθαρός που μπορείς να τον κάνεις ό,τι θέλεις εσύ. Πάμε όμως να μιλήσουμε λίγο για το overlay των τακτικών, να δείξουμε μερικά εργαλεία και πράγματα. Αρχικά, πάνω δεξιά, εδώ πέρα βλέπουμε την ανάλυση. Έχει στο σύνολο 31 κουτάκια εδώ πέρα. Σε κάθε σημείο του γηπέδου είναι υπεύθυνοι κάποιοι παίχτες και έχουν κάποια επιρροή εκεί πέρα. Είτε θετική είτε αρνητική. Την θετική προφανώς τη βλέπουμε με πράσινο χρώμα. Όσο πιο ανοιχτό, τόσο πιο μεγάλη επιρροή. Ας πούμε εδώ πέρα highly positive ο Μπισουμά, medium positive ο Κακέρε. Όταν κάποιο από αυτά τα κουτάκια αρχίζει και παίρνει χρώμα από πορτοκαλί προς κόκκινο, πάει να πει ότι εκεί πέρα παρουσιάζεται κάποιο πρόβλημα. Είτε πολλοί παίχτες, είτε και κανένας. Αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα ότι η τακτική είναι λάθος, αλλά καλό θα ήταν να τα προσέχεις αυτά τα πράγματα. Αφήνοντας την ανάλυση, πάμε
στο Team Fluidity. Κάνοντας mouse over σε οτιδήποτε μέσα στο παιχνίδι ή ακόμα και να κάνουμε κλικ κάπου, υπάρχει ένα description, μια περιγραφή για το τι κάνει αυτό το section και με τι συσχετίζεται. Εδώ βλέπουμε το Team Fluidity, μας λέει ότι αντικατοπτρίζει το σχήμα και τη δομή της ομάδας βασισμένη στους ρόλους και τα καθήκοντα που έχει ο καθένας. Δηλαδή, αν αλλάξουμε σε κάποιους παίχτες ρόλους και καθήκοντα, από fluid μπορεί να αλλάξει structured, highly structured, flexible ή και απλά very fluid. Πηγαίνοντας στην original μου τακτική, η συγκεκριμένη είναι highly structured για παράδειγμα, και πηγαίνοντας απλά και μόνο στο σχήμα εδώ πέρα που φτιάξαμε και με τους ρόλους που έχει by default, είναι fluid. Πηγαίνουμε στο mentality. Ανάλογα το πλάνο που έχεις προκαθορίσει για την ομάδα σου, διαλέγεις και το mentality. Σε όποιο mentality και να κάνεις mouse over μέσα στο παιχνίδι, μπορείς να δεις την περιγραφή του από δίπλα, να διαβάσεις και να πάρεις την επιλογή για τη δική σου τακτική. Το κομμάτι της τακτικής που έχεις κατοχή της μπάλας χωρίζεται σε τρία σκέλη. Το attacking width έχει να κάνει με το πόσο απλώνεται ή όχι μέσα στο γήπεδο η ομάδα σου. Από very narrow, σε standard width, σε wide, σε περίπτωση που θέλεις να έχεις και παιχνίδι από πλάγια, και σε extremely wide. Αυτό συσχετίζεται με το mentality της ομάδας. Το approach play είναι ο τρόπος ανάπτυξης ομάδας. Από play out of defense, pass into space για passes σε καινούς χώρους, να πασάρουμε δεξιά, αριστερά ή από το κέντρο, και αν επιλέξουμε μια επιλογή, για παράδειγμα, να παίζουμε την μπάλα από το κέντρο, κάποιες άλλες επιλογές σε αυτό το overlay κοκκινίζουν, που πάει να πει ότι δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν μαζί. Δηλαδή, το να παίζεις από αριστερά σου επιτρέπει την επιλογή του να παίξεις και από δεξιά. Το να παίξεις από αριστερά και κέντρο μαζί δεν γίνεται. Όπου υπάρχει γενικότερα conflict μεταξύ οδηγιών, το παιχνίδι, όταν επιλέγεις κάτι να κάνεις, σου κοκκινίζει την επιλογή που δεν μπορείς να κάνεις. Από κάτω έχουμε το γενικό passing της ομάδας και το tempo αυτής, το πόσο γρήγορα να αλλάζουν τις passes, ο οποίος ρυθμός, αν το έχεις higher από το normal, είναι καλό οι παίχτες σου να έχουν καλό decision making off the ball και για το passing του space αν θέλεις. Και από κάτω έχουμε το time wasting, δηλαδή το να χρονοτριβεί η ομάδα σου στα τελευταία λεπτά που θέλεις να τελειώσει αυτό το 1-0 και να πάρουμε το τρίποντο. Το final third έχει να κάνει με τη μεσοεπίθεση. Όταν έχεις περάσει το κέντρο, το βλέπουμε από εδώ πέρα, για το τι είδους έντρες θέλεις να έχει η ομάδα σου, εάν και εφόσον κάνεις έντρες. Και όταν κάνεις έντρες, τι είδους έντρες θέλεις να κάνεις και για ποιο λόγο, προφανώς διαβάζοντας το tooltip, μπορείς να αποφασίσεις εσύ για την ομάδα σου. Από κάτω έχουμε την επιλογή work ball into box για ομάδες που θέλουν να στέλνουν την μπάλα μέσα στην περιοχή, είτε με κάθετες, είτε με σέντρες, είτε με διαγώνες μπαλιές, εάν και εφόσον έχεις τους κατάλληλους παίχτες για την κατηγορία που παίζεις να τις βγάλουν αυτές τις μπαλιές. Αν η ομάδα σου βγάζει γρήγορες αντεπιθέσεις, το hit early crosses μπορεί να είναι για σένα. Play for set pieces, εάν και εφόσον έχεις τα κατάλληλα στημένα. Dribble less, αν δεν έχουν και την καλύτερη dribble οι παίχτες σου. Το run and defense, εάν και εφόσον όλοι σου οι παίχτες που κάνουν κίνηση προς τα μπροστά έχουν καλό dribbling, μπορεί να θέλεις να το επιλέξεις. Εάν και εφόσον οι παίχτες σου έχουν το ανάλογο acceleration, agility, balance, pace, dribbling και τεχνική προφανώς. Το creative freedom έχει να κάνει με το φυσικό ταλέντο του παίχτη, την τεχνική και το τι vision έχει. Το επόμενο κομμάτι είναι το transition, το οποίο χωρίζεται και αυτό σε τρία σκέλη. Όταν έχουμε κατοχή της μπάλας, έχουμε δύο επιλογές, να κάνουμε counter press ή να κάνουμε regroup, να γυρίσει η ομάδα δηλαδή πίσω. Διαβάζεις τα tooltip και πάλι φίλε μου και αποφασίζεις τι σου κάνει για την ομάδα σου. Δεν μας παίρνει όλους να κάνουμε gegen press από την αρχή. Όταν ανακτούμε την κατοχή της μπάλας, counter attack εάν και εφόσον έχεις καλούς πασέρ και γρήγορους παίχτες που βγαίνουν δυνατά στην αντεπίθεση, και hold shape εάν και εφόσον εμπιστεύεσαι τον τρόπο που αναπτύσσεις την τακτική σου και πιστεύεις ότι θα φτάσουν στο αντίπαλο τέρμα με passing game κανονικό. Και το τρίτο σκέλος είναι όταν έχει ο goalkeeper την μπάλα. Αν έχεις ένα καλό goalkeeper με δυνατό βολέ και έναν striker ο οποίος βγαίνει στην πλάτη της άμυνας του αντιπάλου, μπορεί το distribute over the opposition defense, δηλαδή να τη στέλνει στο αντιπάλου την άμυνα, να σου κάνει εσένα μαζί με το take long kicks, μιας και δεν είσαι άλλη επιλογή θα μου πεις. Αν παίζεις ένα πιο control παιχνίδι, distribute the fullbacks και center backs εάν και εφόσον τους εμπιστεύεσαι, με ένα roll it out, αν έχεις και κοντινό passing, μπορεί να κάνει περισσότερο σε εσένα. Οι επιλογές είναι εδώ πέρα, τα tooltips είναι εδώ για να τα διαβάσεις και να πάρεις την ανάλογη απόφαση. Το out of possession, εδώ είναι το defensive shape, εάν βάζεις ψηλά την άμυνα και έχεις γρήγορους αμυντικούς με καλό anticipation ή καλή υπομονή ίσως. Ένα offside trap είναι μια καλή λύση πολλές φορές. Αν είσαι ομάδα η οποία πιέζει αρκετά από ψηλά, στο marking and tackling θα βρεις το prevent short goalkeeper distribution, δηλαδή το να προσπαθείς να αποτρέψεις τον αντίπαλο τερματοφύλακα να δώσει μια κοντινή πάσα, κοινώς να ρίξει ένα βολέ και να εμπιστευτείς τους κεντρικούς αμυντικούς ή τους αμυντικογενείς σου παίκτες να ανακτήσουν την μπάλα. Το get stuck in δεν το προτείνω,
δεν το προτείνω. Είναι μια οδηγία της ομάδας η οποία σου φέρνει πολλές φορές κάρτες και πέρα από δεν το περιμένεις. Οπότε είναι καλύτερο το hard tackling ή το tight marking να το κάνεις με ατομικές οδηγίες και όχι με τα team instructions. Τα team instructions προορίζονται για όλη την ομάδα. Οπότε το να έχεις απλά team instructions, λίγο πιο advanced individual instructions και να βάζεις λίγη σαλτσούλα στην τακτική σου με μερικά individual traits που θα την κάνουν πιο ελκυστική, είναι ο σωστός δρόμος για να αρχίσεις να φτιάχνεις τις δικές σου τακτικές. Με τις τακτικές γενικότερα πρέπει να έχεις λίγη υπομονή. Πρέπει η ομάδα να αποκτήσει familiarity και cohesion με αυτή για να αρχίσεις να κάνεις κάποιες αλλαγές. Και για να γίνει αυτό πρέπει να έχεις τα ανάλογα προγράμματα, φίλε μου. Όταν έχεις τα προγράμματα, το familiarity έρχεται γρήγορα. Έχεις φτάσει σε ένα σημείο που έχεις την τακτική σου αρκετό καιρό, 1-2 μήνες, και παρατηρείς ένα πρόβλημα να γίνεται συχνά. Ο τρόπος που πρέπει να πας να λύσεις το πρόβλημά σου ξεκινάει ως εξής. Πρώτα θα πας στον παίχτη τον οποίο σου δημιούργησε αυτό το πρόβλημα, εάν και εφόσον είναι παίχτη. Θα δεις τα traits του, αν φταίει κάποιο από αυτά. Μετά θα δεις τα individual instructions του, στο ρόλο του. Και μετά θα δεις τα χαρακτηριστικά του παίχτη, εάν και εφόσον είναι επαρκή για να κάνει αυτό που του ζήτησες ή αν είναι αυτά που τον έκαναν να κάνει το λάθος. Έστω ότι ο παίχτης δεν έχει πρόβλημα σε όλα αυτά που είπαμε, τότε πρέπει να δεις σε ποιο σημείο του αγώνα έγινε το λάθος στην τακτική σου, δηλαδή in possession, in transition ή out of possession, και να κάτσεις να δεις μετά στην τακτική και αν υπάρχει εκεί πέρα κάποιο γενικό πρόβλημα, μιας και αναφερόμαστε για πρόβλημα το οποίο βλέπεις συχνά σε αγώνες. Όταν δέχεσαι γκολ αποστημένο, δεν σημαίνει απαραίτητα ότι είναι θέμα τακτικής. Μπορεί να είναι θέμα των set pieces που έχει. Αν έχουν γίνει αρκετές πάσεις μετά τη στημένη φάση που δέχτηκες, μπορεί να είναι στο transition το πρόβλημά σου ή το positioning των παιχτών σου στα set pieces. Από ό,τι κατάλαβες, ναι, το θέμα τακτικές δεν είναι κάτι πολύ εύκολο. Σίγουρα όμως, μετά από αυτό το βίντεο και μετά από αυτούς τους κανόνες, δεν σημαίνει ότι δεν είσαι ικανός πλέον να πας να δοκιμάσεις τις δικές σου και να πειραματιστείς. Πριν τελειώσουμε το βίντεο, θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους σας για την υποστήριξη, για τα feedback, και πλέον το κανάλι έχει πάνω από 1000 subscribers που μου δίνει την όθηση και τη χαρά να βγάλω κι άλλο content βάσει των μηνυμάτων σας και ό,τι έχω εγώ στο μυαλό μου στο τι πρέπει να υποθεί σε πληροφορία για το παιχνίδι. Επόμενο βίντεο από Σεπτέμβριο, ανανεωμένη. Μέχρι τότε, βάλε στο μυαλό σου τι είπαμε για τις τακτικές, ώστε να αποτύχεις, να επιτύχεις, να πειραματιστείς, και αν νιώσεις ότι έφτασες σε ένα τέλμα, μπορείς να στείλεις με WeTransfer στο mail από κάτω το save σου, με περιγραφή το τι σε δυσκόλεψε, και να βγάλουμε ένα βίντεο με τα δικά σας save, τις δικές σας τακτικές και το τι πιστεύω εγώ ότι θα έπρεπε να αλλάξετε για να έχετε τα αποτελέσματα που θα θέλατε στα save σας. Στο επόμενο βίντεο θα αναλύσουμε την δικιά μου τακτική και θα δώσουμε το σκεπτικό πίσω από αυτή για να πάρεις και εσύ μια εξτρά ιδέα το πώς μπορεί να αναπτύξεις και εσύ τη δική σου. Αυτό ήταν το σημερινό βίντεο, φίλε μου. Ελπίζω να βρήκες κάτι χρήσιμο, κάτι ενδιαφέρον, κάτι να σε κάνει engage με το παιχνίδι και να το γουστάρεις περισσότερο. Επόμενο βίντεο Σεπτέμβριο. Μέχρι τότε, καλές διακοπές ρε ταινίστες. Τα λέμε.